Σήμερον κρεμάται επί ξύλου. Ένα σήμερα που κρατά 2.000 χρόνια. Κυριολεκτικά. Θυμηθείτε τους σταυρωμένους χωριάτες στο Μεξικό το 1926 έως 1929. Κυριολεκτικά. Και μεταφορικά υπάρχουν πολλοί τρόποι να σταυρώσεις κάποιον και πολλά είδη σταυρών. Στην παρουσίαση του μικρού Χριστού στο ναό, η Παναγία άκουσε από τον Άγιο Σημειών μια φοβερή φράση «Και σένα την καρδιά θα στην τρυπήσει δίκοπο μαχαίρι». Το θυμήθηκε όταν σέρνανε τον γιο της για σφαγή. Εκείνη φώναζε «Πού πορεύει τέκνον, μιέτερος γάμος, πάλι εν Κανά, πού πας παιδάκι μου, μη γίνεται πάλι γάμος στην Κανά και βιάζεσαι να τους ξανακάνεις το νερό κρασί. Να έρθω κι εγώ παιδί μου ή να σε περιμένω. Μίλησέ μου, μη φεύγεις χωρίς να μου πεις τίποτα». Ο οίκος στον όρθρο πριν το συναξάρι. Δεν τον ξανάδε όπως τον ήξερε. «Τι να κάνω», με ρωτούσε μια μάνα. «Κρατάω το παιδί κλεισμένο στο σπίτι, να γλιτώσει από τους εμπόρους». Και έμαθε και τον μικρό. «Θα τους χάσω και τους δύο. Έρχεται το βαποράκι και τους φέρνει την δόση μέσα στο σπίτι. Να τον σκοτώσω, τι να κάνω». Έθαψε και τα δυο παιδιά και έκλαψε όπως η Παναγία. «Γιέ μου, πού το κάλος έδι της μορφής σου, γιέ μου, πού έσβησε η ομορφιά σου». Η ζωή στον τάφο. Γέμισε ο κόσμος σταυρούς και σταυρωμένους και τάφους πολλών ειδών. Χιλιάδες κρατάνε σφυριά στα χέρια και καρφιά. Τα πληκτρολόγια γίνανε σφυριά και τα καρφιά τα γράμματα. Και αυτοί που ξέρουν αρχίσαν να σταυρώνουν τους επισκόπους, εφαρμόζοντας το πατάξιο των ποιμένων και διασκορπιστήσονται τα πρόβατα, με την ευκαιρία και δικαιολογία της πανδημίας, και παρασύραν τους βιαστικούς στην κρίση και τους αφελείς και εκείνους που δεν είναι καθόλου αφελείς και βρήκαν την ευκαιρία να εφαρμόσουν σε άλλους το «και επί το άλγος των τραυμάτων μου προσέθηκαν». Έκλεισαν οι επίσκοποι τους ναούς. Το τι δηλητήριο τους πότισαν δεν λέγεται. Το τι διάβασα δεν λέγεται. Έκλεισαν οι επίσκοποι τους ναούς, λες και ήθελαν να το κάνουν. Και ανέβασαν τους επισκόπους στο σταυρό, επειδή κατά τη γνώμη πολλών έκαναν λάθος και τους κατεδίκασαν, οι αλάθητοι, όλους, γιατί θα χάσουν την Θεία Κοινωνία. Και αναρωτιέται κανείς, τους χρειάστηκαν πολλές και συχνές Θείες Κοινωνίες για να καταλήξουν να κατηγορούν με τέτοιο τρόπο? Μιλώ για χριστιανούς, γιατί στον χορό μπήκαν με χαρά και εχθροί του εσταυρωμένου Θεού της αγάπης. Ποτέ οι χριστιανοί δεν είχαν δώσει τόσα όπλα στους εχθρούς τους. Και ανάμεσα στους χριστιανούς, πολλοί που υπαλήνθησαν οι λόγοι αυτών υπέρ έλεων και αυτοί οι συμβολίδες. Κάνανε τα λόγια τους να φαίνονται απαλά σαν λάδι, αλλά είναι βέλη που σκοτώνουν. Χρειάζεται ταλέντο για να ξέρεις να βρίζεις. Και ήρθε κατόπιν η σειρά των ιερέων, πολλοί από τους οποίους δεν συμπαραστάθηκαν, δεν στήριξαν, δεν παρηγόρησαν εκείνους από τους οποίους έλαβαν την ιεροσύνη. Και ας είπε κάποιος από τους αρχιερείς, την φετινή Μεγάλη Εβδομάδα δεν θα κοινωνήσουμε. Εφόσον ο λαός δεν μπορεί να κοινωνήσει, δεν θα κοινωνήσει ούτε
ο επίσκοπός του. Σιώπησαν οι ιερείς και ήρθε κατόπιν η σειρά των ιερέων. Και ο Ιούδας από το απέναντι μπαλκόνι φωτογράφησε και κατέδωσε πως μεταδίδει Θεία Κοινωνία έναν ήρωα ιερέα. Έναν που έθρεψε και τρέφει πεινασμένους, που έντυσε και δίνει φτωχούς, που η αγάπη του έφτασε ως την Αφρική, που βόηθησε δωρεάν για χρόνια ναρκωμανείς. Δωρεάν. Και δεν είναι μόνον εκείνος. Και το πληρώνει με τον σταυρό του. Και όπως λέει ο Κωστής Παλαμάς, του δικαίου η σταύρωση, το Πάσχα της Αβίσου. Σταυρώστε τον δίκαιο να πανηγυρίσουν οι έμποροι ναρκωτικών. Σταυρώστε τον δίκαιο να κάνουν Ανάσταση οι δολοφόνοι των παιδιών σας. Κατεβάστε τους επισκόπους από τον Σταυρό. Θα πολεμήσουμε με τα δικά μας όπλα. Την ειρήνη, την την αλήθεια, την πίστη, όπως λέει προς Γαλάτας ο Απόστολος. Έχουμε βρει την λόχη, όπως λέει ο Σεφέρης, που θα τρυπήσει το μαύρο εκεί που δεν αντέχει. Την προσευχή. Προσευχόμενοι είναι παντίκαιρο, γιατί ούκ στην ημίνη πάλι προς αίμα και σάρκα. Δεν παλεύουμε με ανθρώπους. Από βλεφάρων μαθητέ νυν, ύπνον τεινάξατε, λέμε στην 8η οδή. Τεινάξτε τον ύπνο από τα μάτια σας, εν προσευχή δε γρηγορείτε. Λέει ο ποιητής, μακριά χτυπούν καμπάνες από κρίσταλο. Αύριο, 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 το Πάσχα του Θεού. Ελίτης. Και η Εκκλησία μας ψάλλει, σε τον αναβαλόμενον το φως ως περιμάτιον, εσένα που ντύθηκε στο φως, πώς να σε κυδέψω, Θεέ μου, με ποιο σεντόνι να σε τυλίξω, με ποια χέρια να σε αγγίξω, ποιους ύμνους να ψάλω στη δική σου κηδεία ικτήρμων. Μεγαλύνω τα πάθη σου, υμνολογώ και την ταφή σου, συν τη Αναστάση, κραυγάζον, Κύριε, δόξαση. Καλό Πάσχα, Χριστός Ανέστη.